Θα παρελάσει και φέτος ο μοναδικός μαθητής στους ακριτικούς αρκιούς. Ο Άγγελος, ο μοναδικός μαθητής στους αρκιούς, περίμενε με ανυπομονησία τους φίλους του. Πολύ χαρούμενος και ευτυχισμένος και έχω κάνει πολλούς καινούργιους φίλους. Είμαστε στους αρκιούς, σε αγωνή γραμμή. Οι αποστάσεις γίνονται μικρότερες όταν υπάρχει καλός σκοπός και πρόθεση. Μαθητές του πρώτου Δημοτικού Βούλας μαζί με γονείς και εκπαιδευτικούς επισκέπτονται το ακριτικό νησί για άλλη μια φορά. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε το παράδειγμα πρώτα στα παιδιά μας ότι όπου υπάρχει ένας άγγελος μπορούμε να γίνουμε πολλοί. Μαζί θα γιορτάσουν την εθνική επέτειο της 25ης Μαρτίου. Δεν θα είναι μόνος του ο Άγγελος στην παρέλαση. Πάρα πολύ ωραία και μακάρι να μην φεύγουν ποτέ. Άγγελε, κόλλατε. Όπου υπάρχουν άγγελοι! Οι φίλοι του εκπλήρωσαν την επιθυμία του μαθητή. Όπως και στο παρελθόν θα παρελάσουν ξανά όλοι μαζί. Μερικές φορές νιώθω μόνος μου, αλλά όταν σκέφτομαι και τις παρελάσεις που ήρθαν και τα παιδιά, νιώθω πάρα πολύ ωραία. Νιώθω πολύ ωραία, γιατί είμαστε ξανά στους αρκιούς και έχουμε την ευκαιρία να δούμε τον Άγγελο ξανά από πρόπερση και μπορούμε να παίξουμε μαζί του και είμαι περήφανη που κάνω παρέλαση με αυτόν σε ένα τόσο μακρινό νησί. Αυτή θα είναι η τελευταία παρέλαση στο νησί. Ο Άγγελος τελειώνει το δημοτικό και την επόμενη σχολική χρονιά θα πάει γυμνάσιο στους Λειψούς. Να τιμήσουμε τον Άγγελο, ο οποίος θα αποφοιτήσει, θα πάει στο γυμνάσιο. Προβληματισμός όμως παράλληλα για το κλείσιμο του σχολείου, ενός ακόμη σχολείου σε ακριτική περιοχή. Τι είναι αυτό, το βλέπεις? Το τελευταίο.